φίλε, επιτέλους τέλειωσε τη δουλειά. Άρχισε και να ανοιχτώνει κιόλας. Ωραία, τώρα σπάω. Ξέχασα την πόρτα ανοιχτή. Ελπίζω να μην είναι η μάνα μου εδώ. Μαμά, να σου εξηγήσω. Δεν ήμουν εγώ, αλήθεια. Έλα εδώ. Όχι, αλήθεια, δεν ήμουν εγώ. Έλα εδώ. Δεν ήμουν εγώ. Εντάξει, αφού δεν ήσουν εσύ. Μα να σου εξηγήσω. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Όχι, όχι, όχι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Να σου εξηγήσω, μάνα. Αλήθεια, συγγνώμη. Συγγνώμη. Μην τολμήσεις να με χτυπήσεις. Με χτυπάει. Τι γίνεται. Ποιος είσαι εσύ, ποια είσαι. Να σου πω. Ναι. Δεν είμαι η μάνα σου. Ποιος είσαι. Κλέφτης. Αλήθεια, τι θα μου κάνεις. Άντε ρε. Σώπα. Πήρε και τη μάσκα μου. Ωραία, τώρα πρέπει να φύγω. Και άμα ακουστεί ήχος θα το σκοτώσω. Αυτό ήτανε. Κάτι δεν πάει καλά. Χριστός και η Παναγία. Δηλαδή τώρα δεν πάμε καλά. Τι γίνεται σήμερα. Σ' λίγο. Ωραία. Τώρα ας πάω να δω αν ακουστεί τίποτα, γιατί άμα ακουστεί κάτι... What Οκ. Μπάστα! Όχι, δεν έρχομαι. Έλα εδώ ρε, πάνω στην πόρτα. Έλα εδώ ρε. Πέσε κάτω ρε. Ζήτα συγγνώμη ρε. Συγγνώμη. Δεν τη δέχομαι. Ποιος είσαι στην πραγματικότητα, πες το όνομα σου γρήγορα. Αντίο. Η mother. Δεν με νοιάζει ποιος είσαι. Όπα, δεν έχω σφαίρες. Τώρα πες να πέθανε. Είναι νεκρός. Ωραία. Αναρωτιέμαι ποιος να ήταν αυτός. Περίμενε, μπορώ να το ξαναφέρει στη ζωή να μου πει. Ποιος είσαι εσύ, λέει και γρήγορα πες εσύ να σκοτώσω. Γρήγορα! Ο αδερφός σου. What the hell? Πες το όνομά σου κανονικά, μπρο. Monty Gamer 2, γιατί εγώ είμαι Monty Gamer, μπρο. Δεν γίνεται να έχω αδερφό. Monty Gamer 2. Οκ. Αντίο. Όσοι. Θα σε ξαναφέρω στη ζωή πριν μου κάνεις τις βλακίες. Περίμενε. Σε ξαναφέρνω, περίμενε. Ωραία, πρέπει να ανοίξω την πόρτα τώρα και μάλιστα να την ξεχάσω ανοιχτή. Αλλά επειδή δεν ξέρω τι θα λέω, θα έρθει μάλλον μετά θα κάτσω εδώ έξω, παιδιά. Γιατί εγώ ξέρω το μέλλον. Ωραία. Θα περιμένω λίγο να δω εγώ. Ωραία, δεν είναι κανείς. Πού να είναι άραγε ρε, η μάνα μου είναι. Κάτσε να προχωρήσει λίγο το χρόνο να έρθει. Ωραία, πρέπει, μάλλον θα αυτός με αυτή η αδερφή του ρεφ. Monty Gamer 2 θα νομίζει. Γεια σου, μάνα! Βασικά Monty Gamer 2. Δεν τρέπεσαι ρε, που μου κλέβεις το ρόλο. Πάτα ρε. Θα το ξανακάνεις Όχι. Ωραία. Θα σε αφήσω να ζήσεις μόνο και μόνο γιατί είσαι ο Monty Gamer 2 και εσύ επειδή σου αρέσει ο Monty. Αλλιώς θα πέθαινες. Και πάρε αυτήν και αυτήν και αυτήν και αυτήν και πάρε και αυτήν εκεί πέρα που ξέρω. Σάνεσαι. Και μην το ξανακάνεις αυτό. Δεν τρέπεσαι. Άντε πάρε και τα ψήθηκα μαλλιά σου, μη στα δώσω το κεφάλι. Άντε πάρτα. Σκάτη. Τι θα μου κάνεις, ναι. Τσέπτικο είναι ρε. Είπα. Μήπως. Πάω να φύγω να ξαναεπιστρέψω και κανονικά που έπρεπε να ήμουνα. Πρέπει να κάτσω μερικά λεπτά εδώ πέρα στη μαγική καρέκλα τώρα.
Πλάκα, δεν είναι μαγικά, απλά βαριέμαι τη ζωή μου και κάθομαι εδώ. Ωραία, περιμένουμε. Μόνο τώρα θα πρέπει να περιμένουμε να γίνει ξανά νεκρός και να το φέρω στη ζωή και απλά να το ξυπνήσω και να ξέρω ότι είμαι καλός. Ωραία, πάω να δω. Αν είναι σωστά, τον είχα αφήσει εκεί νεκρό. Έτσι, γιατί είναι με πιστόλι και με μαλλιά. Νομίζω το μέλλον δουλεύει σε αυτόν. Ξύπνα! Το ξύπνησα. Ξέρεις ξύπνιος, ξύπνα! Παίρνω μου το όπλο σου. Είσαι ξύπνιος. Τελειώνει. Ωραία. Ωραία, σου παίρνω και αυτά τα ψεύτικα μαλλιά γιατί σε ενοχλεί. Τον έφερα στο θάνατό του. Παίζει, ναι. Ας το βάλω αυτό εδώ γιατί έτσι κοράει η μάνα μου συνήθως. Και το μεταξύ. Ζει! Φίλε μου! Mortal Gamer 2, σε ξέρω! Μη του. Ελληνικά μιλά, ρε. Μίλα ελληνικά. Εντάξει. Ωραία. Γιατί το έκανες αυτό πρώτον και γιατί έγινες η μάνα μου και με ανάγκαζε να σε χτυπήσω. Δεν ξέρω. Ωραία. Επειδή πρέπει να αποχαιρετήσουμε τα παιδιά, αποχαιρέτησε τα. Γεια. Παιδιά, sorry, αλλά θα κλείσουμε το βίντεο. Να ξέρετε, αυτό είναι βέβαια ψεύτικο όπλο, δεν πρόκειται να ήταν αληθινό για παιχνίδια. Τα μαλλιά βέβαια ήταν μια πετσέτα. Να ξέρετε ότι απλά τραβήξαμε τα πιο μικρά βίντεο, αλλά μπήκανε λάθος και απλά τραβήξαμε το μεγάλο βίντεο για να φανεί ότι είναι πολύ ωραίο βίντεο να κάνεις με τον αδερφό σου βίντεο ή τον φίλο σου που έχει πλάκα. Τα έχουμε ότι παίζετε ξύλο και ότι είναι ληστής. Ελπίζω να σας αρέσουν πάρα πολύ τα βιντεάκια που αναβάζω τώρα. Πήγαινε να τα δείτε με τη σειρά, επειδή τώρα έχει το μεγάλο βίντεο πώς έγιναν όλα. Ελπίζω να σας άρεσε. Bye bye guys!